Γεια σας παιδιά! Σήμερα θα κάνουμε το πρώτο βίντεο συζήτησης που θα μιλήσουμε για τον μόνο αγάπη που έχει στο μυαλό του μόνο αυτό και αυτό. Πιστεύω δεν έχει πάρει ποτέ αγάπη, γι' αυτό είναι έτσι και συνέχεια λέει αγάπη μόνο και μόνο αυτό είναι. Δηλαδή έγινε διάσημος επειδή είπε δύο βλακίες. Επίσης, αυτό τον καιρό αναρωτιέμαι πώς βγήκε έτσι. Δηλαδή, πώς γίνεται να βγει ένα παιδί έτσι. Νέο παιδί, δεν ξέρω τι πίνει, χάπια, πράγματα, αλλά αναρωτιέμαι πώς βγήκε έτσι. Καλά, τα μπράτσα του ξέρετε όλοι ότι δεν είναι φυσιολογικά. Πήγε σε 2-3 εκπομπές, κοντέψαν να το διώξουν με τις κλωτσιές και να σας πω κάθε φορά που το βλέπω αυτό γίνεται γιατί με ιδιάζει και εντάξει, αγάπη μόνο και αυτά. Αυτό ήταν το βίντεό μας. Πρέπει να κάνετε ένα like, ένα subscribe. Subscribe. Έλα, υποκλείσου, πες ποιος είσαι. Πες ποιος είσαι ρε μαλάκα. Γιώργος Χιώτης. Πες ποιος είσαι. Γιώργος Χιώτης από Μυτιλήνη. Λοιπόν, Γεια σας. μην ακούτε γιατί μαλάκας. Είναι ο Απόστολος. Είναι ο Απόστολος Κουγιουμτζής από Μυτιλήνη. Ο τύπος πίσω από την κάμερα είμαι εγώ, ο Σωσαμής Παναγιώτης. Και εγώ είμαι εδώ. Αυτός ένας φλόρος τώρα θα φύγει στη μάνα του. Γεια σας.